πώς μπορώ να διαλέξω ένα πρόγραμμα ασφάλισης υγείας? Έχει νόημα να συγκρίνω μεταξύ τους? Μπορώ να τα συγκρίνω ή είναι όλα ίδια και απλά αλλάζει η τιμή στο τέλος? Η απάντηση είναι ότι τα προγράμματα υγείας έχουν πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, ανάμεσα στις διάφορες εταιρείες, στα διάφορα προγράμματα, και υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που μπορεί κανείς να κρίνει και να επιλέξει. Για παράδειγμα, ένα τέτοιο χαρακτηριστικό είναι οι λεγόμενες αναμονές εξαιρέσεις. Τι σημαίνει αναμονή? Ότι ξεκινάμε σήμερα ένα πρόγραμμα υγείας, αλλά η εταιρεία μου λέει ότι σε καλύπτει για καρκίνο μετά από 3, 6, 12 μήνες. Υπάρχουν εταιρείες που έχουν μία σελίδα με αναμονές, υπάρχουν άλλες εταιρείες που έχουν μισή παράγραφο με αναμονές. Σημαντικό χαρακτηριστικό. Άλλο σημαντικό χαρακτηριστικό είναι τα λεγόμενα προνόμια νοσηλείας. Συγκεκριμένες συμφωνίες που έχουν οι εταιρείες για εκπτώσεις με συγκεκριμένα νοσοκομεία. Δεν είναι όλες οι εταιρείες το ίδιο με τις ίδιες συμφωνίες. Περιστατικά που καλύπτονται χωρίς καμία απαλλαγή, χωρίς καμία συμμετοχή του ασφαλισμένου. Η ρομποτική χειρουργική, η προληπτική χειρουργική. Τρόπος κάλυψης νοσηλείας στο εξωτερικό. Κάλυψη ασθενοφόρου, κάλυψη αποκλειστικής νοσοκόμας, κάλυψη συνοδού σε ανήλικο. Είναι μόνο μερικά από τα πολλά διαφορετικά χαρακτηριστικά που διαχωρίζουν ένα πρόγραμμα υγείας από ένα άλλο.